σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Είναι ένα από τα τρία πιο αγαπημένα μου συγκροτήματα. Τους είχα αφιερώσει το πρώτο μου άγουρο, άχαρο και πιο πειραματικό βίντεο. Από τότε και μετά έχουν κυκλοφορήσει άλλα δύο studio albums, συν του ότι έχει αλλάξει κάπως ο τρόπος με τον οποίο βλέπω κάποια από τα παλαιότερα albums τους, οπότε είπα να κάνω μία καινούρια version για τους θρυλικούς Deep Purple. Είναι γνωστό ότι το timeline των Deep Purple χαρακτηρίζεται από τις περίφημες Mark 1, 2, 3 και πάει λέγοντας. Είναι ένα στοιχείο, ένας counter, ο οποίος αυξάνεται κάθε φορά που προκύπτει αλλαγή στη line-up του group ή επανέρχεται όταν επανασυνδέεται με τα ίδια μέλη. Μακράν η πιο αγαπημένη μου line-up είναι η θρυλική Mark 2, δηλαδή Ritchie Blackmore στην κιθάρα, Ian Gillan στη φωνή, Roger Glover στο μπάσο, John Lord στο Hammond και Ian Pace στα drums. Από εκεί και μετά μου αρέσουν σχεδόν όλα τα albums που έχει κυκλοφορήσει η μπάντα, άλλα λιγότερο, άλλα περισσότερο. Είναι δύσκολο να κατατάξεις το κολοσιαίο τους έργο, αν φυσικά θέλεις να μπεις σε αυτή τη διαδικασία να το κάνεις, και που εκτός από τα πολύ μεγάλα albums τους που παραμένουν ανέγκυχτα στην κορυφή, για όλα τα υπόλοιπα κατά διαστήματα η γνώμη μου αλλάζει κάπως για αυτά. Γούστα είναι αυτά, διαθέσεις είναι αυτές, αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου, και επειδή έχουμε να μιλήσουμε για 22 albums, ξεκινάω ευθύς αμέσως από το Turning to Crime, το οποίο είναι προς το παρόν το τελευταίο τους δισκογραφικό πόνημα, που επέλεξαν να κάνουν έναν δίσκο με διασκευές, κάτι το οποίο με ξένησε αρκετά, γιατί δεν είμαι και τόσο φαν αυτού του είδους των albums. Η αλήθεια είναι ότι κάποια από τα τραγούδια τα απογειώνουν, όπως το 7 and 7 Is ή το Rockin' Pneumonia and the Boogie Woogie Flu. Κάποια άλλα δεν θέλω καν να τα ξανακούσω, γιατί τα έχω ακούσει 1.000.000 φορές, όπως τα Let the Good Times Roll και Jenny Take a Ride. Το Oh Well των Fleetwood Mac σχεδόν ίδιο με το πρωτότυπο. Δεν θα προτιμήσω ποτέ την εκδοχή των Deep Purple στο White Room από αυτή των Cream. Το Shapes of Things to Come εντελώς άψυχο, ίσως όχι τόσο σε σύγκριση με αυτό των Yardbirds, αλλά αν έχεις ακούσει την εκδοχή του Gary Moore, καμία σχέση. Ο Bob Ezrin μπορεί να ανέστησε κάπως το group και να έκαναν κάποια ομολογουμένως πάρα πολύ καλά albums υπό την καθοδήγησή του. Αυτό το πράγμα όμως δεν είναι Deep Purple, και εκτός από το κέφι 5 κατά μέσο όρο 75 δεν βλέπω κάποιο άλλο θετικό στοιχείο για αυτό εδώ το άλμπουμ. Και από το ένα άκρο στο άλλο, από το τελευταίο άλμπουμ στο πρώτο, το ντεμπούτο άλμπουμ του 1968, άγουρο και αμήχανο, χωρίς κάποια ιδιαίτερη ταυτότητα. Το μισό σχεδόν είναι διασκευές κλασικών pop κομματιών, όπως το αγνώριστο Help των Beatles και αυτό το Bloody Hey Joe που το έχει διασκευάσει ένα σωρό κόσμος, και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Το πιο αξιόλογο κομμάτι που υπάρχει εδώ είναι ένα από τα πρώτα κλασικά τραγούδια των Purple, το Mandrake Root, και πάρα πολύ συμπαθητική είναι και η διασκευή του Hush. Το πόσο ικανοποιημένοι είχαν μείνει Deep Purple από το ντεμπούτο άλμπουμ τους αντικατοπτρίζεται από το γεγονός ότι κυκλοφόρησαν σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το επόμενο, το The Book of Taliesin, το οποίο επίσης μισό σε διάρκεια είναι διασκευές κλασικών pop τραγουδιών, όπως το Kentucky Woman του Neil Diamond, We Can Work It Out των Beatles και River Deep Mountain High των Ike and Tina Turner. Καθώς οι διασκευές είναι διασκευές, τα καλύτερα κομμάτια που υπάρχουν εδώ είναι τα Ring That Neck, ένα instrumental κομμάτι που το παίζανε πολύ και στα live της περίοδου 1969-1973, και τα Listen, Learn, Read On, The Shield και Anthem. Slaves and Masters, ένα από τα albums που κατά κάποιο τρόπο έχουν διχάσει τους fans της μπάντας, γιατί κάποιοι το θεωρούν ότι είναι το πιο rainbow album, μιας και είναι το μόνο που συμμετέχει ο συμπαθέστατος Jolene Turner στα φωνητικά, και μιας και τα 3/5 της σύνθεσης των Deep Purple σε αυτό το album είναι
η Rainbow της περίοδου 1981-1984, ενώ κάποιοι άλλοι το θεωρούν ένα αρκετά καλό άλμπουμ. Η δική μου άποψη τελικά για αυτό το άλμπουμ είναι ότι ενώ για αρκετό καιρό ήμουν πιο πολύ υπέρ της πρώτης εκδοχής, τελικά δεν είναι και τόσο Rainbow αυτό το άλμπουμ, μουσικά πάντα μιλώντας. Πέρα όμως από αυτό, εκτός από τα εξαιρετικά King of Dreams, The Cut Runs Deep και το Love Conquers All, πραγματικά δεν το θεωρώ κάτι το συγκλονιστικό. Τελευταίο άλμπουμ πριν την προσωρινή πρώτη διάλυση του group το 1976, μοναδικό από το οποίο απουσιάζουν ταυτόχρονα και η Ritchie Blackmore και η Ian Gillan, μοναδικό με τον εξαιρετικό κιθαρίστα Tommy Bolin, ο οποίος δυστυχώς λίγους μήνες μετά την ηχογράφηση του Come Taste the Band θα φύγει από τη ζωή στην ηλικία των 25 ετών, δυστυχώς για τους γνωστούς λόγους. Αξιοπρεπέστατο άλμπουμ, αλλά ό,τι καλύτερο βρίσκω σε αυτό έρχεται προς το τέλος του με τα πάρα πολύ όμορφα κομμάτια Love Child, This Time Around και You Keep On Moving. Πρώτο άλμπουμ με παραγωγό τον Bob Ezrin και εκεί που φαινόταν ότι κατά κάποιο τρόπο είχε ξεφουσκώσει το πράγμα μετά από δύο κατά γενική ομολογία μέτρια άλμπουμ, το Rapture of the Deep και το Bananas, ο συγκεκριμένος μάγος των στούντιο κατά κάποιο τρόπο υποτίθεται ότι ανασταίνει το group. Δεν είναι από τα ιδιαιτέρως αγαπημένα μου άλμπουμ και πέρα από κάποιες πραγματικά εξαιρετικές κομματάρες που είχε εδώ πέρα όπως τα Barry Line, Hell to Pay και Blood from a Stone, δεν βρίσκω κάτι το συγκλονιστικό. Of the Deep του 2005 ομολογώ ότι είναι ένα άλμπουμ που το είχα ψιλοαδικήσει και ψιλοϊποτιμήσει τον πρώτο καιρό που είχε κυκλοφορήσει και είχα προσέξει λιγότερο από ό,τι πραγματικά του άξιζε. Είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ, αλλά δεν πάβει να είναι και ένα άλμπουμ που και οι ίδιοι Deep Purple υποτίμησαν κατά κάποιο τρόπο, μην προμοτάροντάς το με κάποιο single που άνετα θα μπορούσε να ήταν η καταπληκτική κομματάρα Kiss Tomorrow Goodbye. Από τα υπόλοιπα τα πιο συμπαθητικά είναι τα Money Talks και Junkyard Blues, ενώ το Clearly Quite Absurd είναι μια συμπαθητική μπαλαντούλα, με διαφορά όμως είναι η χειρότερη που έχουν γράψει ποτέ οι Deep Purple. Τελευταίο άλμπουμ της πρώτης περίοδου της θρυλικής Mark II, ένα άλμπουμ που κυκλοφόρησε κάτω από την πίεση της δισκογραφικής εταιρείας και εν μέσω εντάσεων, τσακωμών, κόπωσης αλλά και ασθενειών μεταξύ των μελών της μπάντας, κυρίως λόγω του ότι για 1,5 χρόνο βρίσκονταν διαρκώς στο δρόμο για συναυλίες. Συμπαθητικό άλμπουμ βάσει των συνθηκών, τηρουμένων των αναλογιών όμως θα έλεγα ότι είναι το χειρότερο άλμπουμ της Mark II. Ο γκόλιθος του άλμπουμ βέβαια το Woman from Tokyo, πάρα πολύ συμπαθητικά για μένα τα Placing Line και Our Lady. Μετά από αυτό το άλμπουμ οι Ian Gillan και Roger Glover θα απολυθούν για να έρθει η σειρά των David Coverdale και Glenn Hughes να δοξαστούν με τους Deep Purple. You know, I can dream in any language. Ειδικά υποτιμημένο άλμπουμ, έχει φάει το μεγαλύτερο κράξιμο απ' όλα και από ό,τι ψυχανομίζομαι μάλλον για λάθος λόγους. Πρώτον, για το εξώφυλλό του, δεύτερον για κάποιους στίχους του και τρίτον για την δήθεν μη καλή παραγωγή του. Προφανώς και δεν είναι αριστούργημα, εμένα όμως μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει κάποια πολύ συμπαθητικά ροκ τραγουδάκια όπως τα Razzle Dazzle, Silver Tongue και ειδικά το Pictures of Innocence και φυσικά έχει και κάποια εξαιρετικά ατμοσφαιρικά τραγουδάκια όπως τα Haunted, Walk On, Never a Word και Contact Lost. Άρτη αφιχτή στην μπάντα είναι και ο Don Airey, ο οποίος αντικατέστησε τον τεράστιο John Lord στα keyboards, ο οποίος αποφάσισε ότι ήρθε η ώρα για αυτόν να αποσυρθεί από την μουσική βιομηχανία. Ίσως όμως ήταν εκείνη η χρονική στιγμή που θα έπρεπε η μπάντα να πάρει την απόφαση να δώσει ένα οριστικό τέλος, γιατί ο Ritchie Blackmore και ο John Lord, που πλέον ήταν παρελθόν από την μπάντα, ήταν αυτοί που την είχαν ιδρύσει. Πάντων,
δεύτερο άλμπουμ μετά το οριστικό διαζύγιο με τον Ritchie Blackmore και τελευταίο με τον τεράστιο Jon Lord, που μπορεί να ήταν από τους πιο αθόρυβους χαρακτήρες μέσα στην μπάντα, αλλά προσωπικά πιστεύω ότι ήταν η ψυχή της. Watching the Sky, το highlight του άλμπουμ, Any Fool Know That, Don't Make Me Happy, Fingers to the Bone. Υπάρχει μια πολύ καλή επανεκτέλεση του Bloodsucker από το Deep Purple in Rock, με αρκετό ενδιαφέρον solo στην κιθάρα από τον Steve Morse και γενικά άλλο ένα decent αλλά όχι breathtaking album. The Battle Rages On, ίσως το πιο υποτιμημένο και αμφιλεγόμενο άλμπουμ της λατρεμένης μας μπάντας. Είμαι σίγουρος ότι κατά τη διάρκεια των ηχογραφήσεων ο Blackmore θα ήθελε να δώσει ένα αριστερό uppercut στον Gillan και ο Gillan ένα δεξί κροσέ στον Blackmore. Οι σχέσεις τους τότε ήταν πιο τεταμένες από ποτέ και εν μέσω της περιοδίας που ακολούθησε το The Battle Rages On, το ποτήρι ξεχύλισε και ο Ritchie Blackmore αποχώρησε οριστικά από το group. Καθαρά παιχτικά τώρα βρίσκω ότι η μπάντα είναι σε εξαιρετική φόρμα σε αυτό εδώ το άλμπουμ και όσο περνάνε τα χρόνια τόσο πιο πολύ το εκτιμάω, που όταν είχε πρωτοκυκλοφορήσει δεν ήθελα ούτε να το ακούω ούτε να το βλέπω. Τρίτο και τελευταίο άλμπουμ της Mark I, ένα υποτιμημένο και θαμμένο στο χρονοτούλαπο της ιστορίας progressive rock διαμάντι, που όπως και να το κάνουμε όμως ανήκει σε μια άλλη εποχή πολύ μακρινή πια από το 2022. Κορυφαία κομμάτια του άλμπουμ τα Blind, Painter, La Lena, που είναι και η μοναδική διασκευή που υπάρχει στο ομώνυμο στο Deep Purple, και εξαιρετικό κομμάτι βέβαια και το April, ένα συμφωνικό rock κομμάτι το οποίο ήταν ο προπομπός για το Concerto for Group and Orchestra που θα ακολουθήσει και που ήταν το πρώτο άλμπουμ που ηχογράφησε η θρυλική Mark II. Του 2020 άλλο ένα άλμπουμ έκπληξη κυκλοφόρησε εν μέσω πανδημίας και που αν μη τι άλλο δείχνει ότι οι Deep Purple γουστάρουν υπερβολικά αυτό που κάνουν και σέβονται και υπερβολικά το κοινό τους, εμάς δηλαδή. Και δεν μπορώ να διανοηθώ πως ένα μάτσο παππούδια θα μπορούσαν να δώσουν καλύτερο άλμπουμ. Μου αρέσει πάρα πολύ που σε πολλά κομμάτια συμμετέχει διακριτικά ορχήστρα. Μου αρέσει πάρα πολύ που το όλο εγχείρημα είναι πολυσυλλεκτικό με rock and roll, progressive rock και space rock προεκτάσεις. Προσωπικά μου αρέσει περισσότερο η τρίτη πλευρά, χωρίς να σημαίνει ότι υστερεί κάποιο από τα υπόλοιπα κομμάτια. You can bury me up to my knees in shit. Infinite. Το 2017 η Deep Purple κατά μέσο όρο ήταν γύρω στα 70 τους, κάτι το οποίο δεν τους εμπόδισε καθόλου να δώσουν ένα εξαιρετικό άλμπουμ με αρκετά φρέσκο και δυναμικό ήχο. Εξαιρετικά δείγματα τα singles Time for Bedlam, All I Got Is You, The Surprising, που συνοδευόταν και από ένα καταπληκτικό βίντεο κλιπ κάνοντας flashback στην πορεία του group, και το Johnny's Band, εξαιρετικό κομμάτι. Φοβερά deep cuts στα Hip Boots και One Night in Vegas, ενώ εντελώς ατυχής η διασκευή του Roadhouse Blues των θρυλικών Doors. The House of Blue Light του 1987, ο πιο 80s δίσκος με τον πιο εμπορικό, όπως συνηθίζαμε να λέμε τότε, ήχο, και ίσως το εγχείρημα των Deep Purple να ανοιχτούν σε ένα πιο mainstream κοινό. Ένα άλμπουμ που είχα ευχαριστηθεί πάρα πολύ στην εποχή του. Μουσικά ήταν ένα βήμα πιο μπροστά από το Perfect Strangers, με το οποίο είχαν κάνει την επανεμφάνισή τους 3 χρόνια πιο πριν. Σαν άλμπουμ όμως είναι ασύγκριτα πιο αδύναμο. Bad Attitude, Call of the Wild, τα singles δηλαδή, πολύ καλά κομμάτια. Όλο το άλμπουμ όμως μου αρέσει πάρα πολύ και ιδιαίτερα το Mitchie Dupree, που είναι κάτι σαν γέφυρα των Deep Purple των 80s με αυτούς των 70s. Perpendicular του 1996, έξω ο Ritchie Blackmore, μέσα ο Steve Morse, εντελώς διαφορετικό στυλ κιθαριστών, ο Ritchie πιο βιρτουόζος, πιο φαντεζή, αλλά και πιο ατομιστής, ο Steve πιο σεμνός, πιο ομαδικός και πιο αθόρυβος παίκτης, αλλά φυσικά και αυτός πολύ ουσιαστικός. Το Perpendicular είναι ένα πολύ ιδιαίτερο άλμπουμ, κρίνω ότι είναι από τα καλύτερα της Steve Morse era.
Highlight του άλμπουμ είναι το Sometimes I Feel Like Screaming, υπέροχο κομμάτι το Loosen My Strings με φοβερή μπασογραμμή από τον Roger Glover και με ένα από τα πιο όμορφα σόλο του Steve Morse. Overall, επειδή είναι διπλό άλμπουμ, ο πρώτος δίσκος μου αρέσει πολύ περισσότερο, έχει τα καλύτερα τραγούδια, ενώ ο δεύτερος δίσκος έχει πιο standard αλλά decent βέβαια Deep Purple κομμάτια, και το όποιο πρόβλημα του Perpendicular είναι ακριβώς αυτό, ότι όσο πιο πολύ περνάει ο χρόνος και επειδή είναι τεράστιο σε διάρκεια, κάπου προς το τέλος με κουράζει. Δεύτερο και τελευταίο άλμπουμ της Mark III, πολύ δυναμική συνέχεια του προηγούμενου του Burn, σε καμία περίπτωση όμως στο ίδιο επίπεδο συνθετικά, πράγμα αναμενόμενο διότι το Stormbringer κυκλοφόρησε λίγους μόνο μήνες μετά τον εξαιρετικό προκάτοχό του. Εξαιρετικές φωνητικές αρμονίες, λιγότερος John Lord όμως εδώ, η μπάντα έχει κάνει μια στροφή σε πιο rhythm and blues και funk μονοπάτια, ειδικά σε κομμάτια όπως το Love Don't Mean a Thing και You Can't Do It Right With The One That You Love, στοιχείο που συνέβαλε στο να τα παρατήσει ο Ritchie Blackmore αμέσως μετά την ηχογράφηση αυτού του άλμπουμ, και είναι απορίας άξιο το γιατί αποφάσισε να φύγει ο ίδιος και δεν έδιωξε ας πούμε τον Glenn Hughes από την μπάντα. Πολύ καλό άλμπουμ με κορυφαίες στιγμές το ομώνυμο το Stormbringer και το Soldier of Fortune. Perfect Strangers του 1984, ένα καθόλου εξαιρετικό άλμπουμ, ένα από τα καλύτερα comeback albums μπάντας που διαλύθηκε πριν από λίγο καιρό και επανασυνδέεται μετά από 8 χρόνια με τη σύνθεση που είχαν μεγαλουργήσει με τη θρυλική Mark II. Αφού λοιπόν στο ενδιάμεσο ο Ritchie Blackmore έγραψε άλλο ένα σοβαρότατο κεφάλαιο στην ιστορία της rock μουσικής με τους Rainbow, και μάλιστα έχοντας και τον Roger Glover κοντά του στο διάστημα 1979-1984, αφού ο Ian Gillan έκανε το δικό του κομμάτι κάνοντας ένα αξιοπρεπέστατο πέρασμα από την progressive rock με τις δικές του μπάντες, με τους Ian Gillan Band και τους Gillan, και πρόλαβε να ηχογραφήσει και ένα αμφιλεγόμενο άλμπουμ με τους Black Sabbath, το Born Again, το οποίο εμένα βέβαια μου αρέσει πάρα πολύ. Αφού οι Lord και Pace έκαναν τη χάρη στον David Coverdale να συμμετέχουν για κάποια χρόνια στους Whitesnake, ενώ παράλληλα ο Lord ηχογραφούσε και κάποια προσωπικά albums, με πρώτο και καλύτερο το Saraband, ενώ ο Ian Pace έκανε κάποιες session συμμετοχές κυρίως σε projects του Gary Moore. Και αφού έγιναν όλα αυτά, για το Perfect Strangers δεν υπάρχουν και πολλά λόγια, μιας και όπως προείπαμε πρόκειται για ένα καταπληκτικό album στην ολότητά του. Ενέργεια, δύναμη, μπόλικο συναίσθημα, η γνωστή εκπληκτική χημεία μεταξύ των μελών της Mark II, και εδώ μέσα βέβαια υπάρχουν κλασικά πλέον Deep Purple κομμάτια όπως τα Knocking at Your Back Door, το ομώνυμο βέβαια το Perfect Strangers. Υπάρχουν κομμάτια δυναμίτες όπως το A Gypsy's Kiss, το Mean Streak και το Hungry Days, και φυσικά μία από τις καλύτερες power μπαλάντες που έγραψαν ποτέ η Deep Purple, το εξαιρετικό Wasted Sunsets. Και βέβαια ένα από τα καλύτερα deep cuts του άλμπουμ είναι και το Nobody's Home. Το CD Perfect Strangers ακόμα πιο χορταστικό, μιας και σε αυτό συμπεριλαμβάνεται το 10λεπτό instrumental Son of Valerie και ένα εξαιρετικό instrumental, και το συμπαθητικό outtake Not Responsible. Το πιο πειραματικό και progressive rock album της μπάντας με έντονες jazz, blues μέχρι και κλασικής μουσικής προσμίξεις. Τρομερά κομμάτια το ομώνυμο, το Demon's Eye, το No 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 και το Anyone's Daughter. Ολόκληρη δεύτερη πλευρά αναδεικνύει το πόσο τεράστια η μουσική ήταν η Deep Purple, που παίζουν ό,τι πιο πρωτοποριακό έχει ηχογραφήσει η μπάντα με τα The Mule Fools και No One Came. Το πόσο μεγάλο άλμπουμ είναι το Fireball μαρτυράει και το γεγονός ότι έξω από αυτό στην αρχική του έκδοση έμειναν τα Strange Kind of Woman, τα I Am Alone και Freedom, που υπάρχουν μόνο στην επανέκδοση του Fireball σε CD το 1996.
David Coverdale και Glenn Hughes έχουν αντικαταστήσει τους Ian Gillan και Roger Glover αντίστοιχα, που τους ξεφορτώθηκε ο Ritchie Blackmore επειδή δεν τέριαζαν, λέει, στο στυλ της μουσικής που ήθελε να συνεχίσει ο Ritchie τους Deep Purple. Τρομερό άλμπουμ το Burn, μετά το πολύ μέτριο Who Do We Think We Are. Η μπάντα κατά κάποιο τρόπο επανειδρύεται και βρίσκεται ξανά σε δαιμονιώδη φόρμα. Ειδικά ο Ritchie Blackmore τα δίνει όλα, είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής του άλμπουμ και είναι ο μόνος που υπογράφει όλες τις συνθέσεις. Φοβερά κομμάτια τα Burn, Might Just Take Your Life, Lay Down, Stay Down και φυσικά το Mistreated που το ερμηνεύει μόνος του με απίστευτο πάθος ο 23χρονος τότε David Coverdale. Sweet child in time, you'll see the light. Μετά το τέλος της Mark I και μετά το όπως και να το κάνουμε αποτυχημένο πείραμα του Concerto for Group and Orchestra, οι Deep Purple είχαν φτάσει σε αδιέξοδο. Ο John Lord φαινόταν ότι έκανε πιο πολύ κουμάντο εκείνα τα πρώτα χρόνια στην μπάντα, οπότε ο Ritchie Blackmore κάποια στιγμή του λέει «John, αρκετά με τους πειραματισμούς, με τη psychedelic rock, με την progressive rock και με τη συμφωνική rock. Άσε με να το πάρω λίγο απάνω μου το πράγμα, να το ρίξουμε λίγο πιο πολύ στο hard rock και άμα αποτύχουμε και έτσι, τότε το διαλάμε το μαγαζί». Κάπως έτσι λοιπόν τα ενία των Deep Purple δόθηκαν στον Ritchie Blackmore και προέκυψε το Deep Purple in Rock, το πρώτο στούντιο άλμπουμ της θρυλικής Mark II. Child in Time, το καλύτερο τραγούδι των Deep Purple και ένα από τα καλύτερα τραγούδια στην ιστορία της rock μουσικής. Speed King, ένα από τα πιο heavy rock τραγούδια της μπάντας. Deep Purple in Rock, ένα από τα albums που άλλαξαν τον ρου της ιστορίας της rock μουσικής. Όταν σε ένα άλμπουμ υπάρχουν τα Highway Star, Smoke on the Water, Space Tracking, τα Deep Cuts του είναι τα Pictures of Home, Lazy, Never Before και ένα υποτίθεται από τα πιο αδύναμα τραγούδια του είναι το Maybe I'm a Leo και κάποιο When a Blind Man Cries έχει μείνει outtake από το άλμπουμ επειδή δεν άρεσε στον Ritchie Blackmore. Όταν σε ένα άλμπουμ αισθάνεσαι την απίστευτη χημεία που έχει αναπτυχθεί μεταξύ των μελών του group και αντιλαμβάνεσαι τη δύναμη, την έμπνευση και τη δημιουργικότητα να είναι στο μέγιστο βαθμό, μια μπάντα πραγματικά on fire, τότε έχεις να κάνεις με το καλύτερο άλμπουμ μίας από τις καλύτερες rock μπάντες που εμφανίστηκαν στον πλανήτη Γη. Αυτά ήταν τα 22 άλμπουμς μίας από τις μεγαλύτερες rock μπάντες, τους Deep Purple. Feel free να εκφράσεις οποιοδήποτε σχόλιο κάτω από το βίντεο. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.